Γεγονός θαυμαστό, μα και ανεξήγητο. Και παρά την επικράτηση της επιστήμης και της τεχνολογίας, οι άνθρωποι εξακολουθούμε να πιστεύουμε στο ακατόρθωτο, στο εφικτό που θα νικήσει το ανέφικτο, στο θαύμα. Μικροί και μεγάλοι, ένθεοι και άθεοι, άνθρωποι που κάποια στιγμή στη ζωή μας έχουμε σηκώσει τα μάτια στον ουρανό και έχουμε, με όλη τη δύναμη της ψυχής μας, ζητήσει τη βοήθεια της ανώτερης δύναμης. Πόσα δάκρυα στα μάτια μας δεν έθρεψαν ελπίδες για ένα θαύμα που θα νικήσει τις ασθένειες και θα δοξάσει τη ζωή. Το όνειρο της μάνας για το λαδάκι από το καντήλι του Οσίου Βυσαρίωνα. Μια τέτοια ιστορία διηγείται ο ηγούμενος Ιεράς Μητρόπολης Φθιώτιδας, πατέρας Γερμανός Γιατζίδης. Μια ιστορία από τις πολλές που το εξομολογούνται οι πιστοί που καταφθάνουν στο μοναστήρι για να παρακαλέσουν τον Άγιο ή να τον ευχαριστήσουν για τη βοήθειά του. Ο πατέρας Γερμανός μας μιλάει για ένα ζευγάρι Ελλήνων που ζει στην Αγγλία. Το παιδάκι τους γεννήθηκε με αυτισμό σε τέτοιο βαθμό που δεν αναγνώριζε τους γονείς. Κλεισμένο στο δικό του κόσμο, χωρίς επικοινωνία, ούτε με τους ανθρώπους που το έφεραν στη ζωή. Και αυτό δεν θα μπορούσε να αλλάξει όπως ξεκαθάριζαν οι γιατροί. Η μητέρα ένα βράδυ είδε στο όνειρό της τον Όσιο Βυσαρίωνα να της λέει: «Πάρε λαδάκι από το καντήλι μου και άλυψε το κεφαλάκι του παιδιού σου». Δεν γνώριζε για τον Όσιο Βυσαρίωνα τίποτα, εκτός από το ότι είχε βρεθεί κάποτε άφθαρτο το σκήνομά του. Το όνειρό της όμως ήταν τόσο έντονο και αληθινό, που επικοινώνησε με τη Μονή Αγάθωνος και έγινε το θέλημά της. Λάδι από το καντήλι του ταξίδεψε στην Αγγλία. Η μητέρα, όταν το παρέλαβε, κατευθείαν άλυψε το κεφάλι του παιδιού της και ό του παραδόξου θαύματος, το παιδί θεραπεύτηκε αμέσως. Πριν από λίγο καιρό η οικογένεια βρέθηκε στην Ιερά Μονή Αγάθωνος. Ήρθαν για να προσευχηθούν και να προσκυνήσουν και να ευχαριστήσουν τον Όσιο Βυσαρίωνα. Μαζί τους και το παιδάκι τους, που τώρα πια, σαν από θαύμα, τους αγκαλιάζει, τους φυλά και τους χαρίζει σιγά σιγά τις πρώτες του λέξεις. Κατασυγκινημένο το ζευγάρι ευχαρίστησε τόσο τον Όσιο για τη θαυμαστή εξέλιξη της υγείας του μικρού, όσο και τους μοναχούς που έστειλαν το λάδι, όπως είχε ζητήσει άλλωστε ο Όσιος Βυσαρίων στο όνειρο της μητέρας. Ο νέος Όσιος της Εκκλησίας μας, Βυσαρίων ο Αγαθονίτης, γεννήθηκε στο Πενταλίδι Μεσσηνίας το έτος 1908, όπου έμαθε τα πρώτα του γράμματα. Το κοσμικό του όνομα ήταν Ανδρέας. Στα 18 του χρόνια πήγε στην Καλαμάτα, όπου συνδέθηκε με πνευματικούς ανθρώπους και αποφάσισε να εισέλθει στον ιερό κλήρο. Έγινε μοναχός και πήρε το όνομα Βυσαρίων. Έπειτα χειροτονήθηκε διάκονος, ιερέας και έλαβε το οφείκιο του Αρχιμανδρίτου. Ανώτερες σπουδές του ήταν το σχολαρχείο. Ωστόσο, η συνεχής μελέτη των ιερών βιβλίων, των κειμένων της Εκκλησίας μας, των βιβλίων των ολογίων, είχαν κάνει τον πατέρα Βυσαρίωνα άνθρωπο ευρύτατα και βαθύτατα μορφωμένο θεολογικά. Γεμάτος πνευματικά εφόδια το έτος 1935, ύστερα από πρόσκληση του επίσης Μεσσηνίου Μητροπολίτου Καρδίτσας, Ιεζεκίηλ, ο πατήρ Βυσαρίων πήγε στην Καρδίτσα, όπου αφοσιώθηκε στο έργο της διακονίας του Κυρίου μας. Εκεί ασκήθηκε στο έργο της φιλανθρωπίας και μέσα σε αυτό ανάλωσε ολόκληρη τη ζωή του σε σημείο που ευρισκόπαινε στο νοσοκομείο Σωτηρία, λίγο πριν το θάνατό του, να ρωτάει από το κρεβάτι του πόνου με καταπώνητη έγνοια για τα παιδιά, τους φτωχούς, για τα πράγματα της Εκκλησίας και της κοινωνίας. Ανέλαβε πολλές και δύσκολες αποστολές. Μεταξύ αυτών έπαιξε σημαντικό ρόλο στη γερμανική κατοχή, κατά την οποία αναφέρεται ότι βοήθησε πολλούς πατριώτες και έσωσε με προσωπικές παρεμβάσεις του παιδιά που είχαν συλλάβει οι Γερμανοί. Την ευχή του να έχουμε.